Έτσι, για σκάσε. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα σας δείξω, τώρα δηλαδή, θα σας δείξω πώς μπορείτε να με κάνετε add στο Roblox. Στο Roblox, λοιπόν. Θα σας δείξω εδώ, με λένε Τζεολίγδα και ρόλο 2016-72. Ελπίζω να είναι καλό αυτό το και να πάρω ads και να πάρω. Εντάξει, αυτό. Και να πάρεις followers και να... Λοιπόν, και να πάρω, εντάξει, κάνε ένα like, σε παρακαλώ, και ένα subscribe, ένα subscribe, ναι, Και ένα share. subscribe και ένα share φυσικά. Και αυτό είναι το βίντεο. Και να πάρετε, και να κάνετε εγγραφή στον Σαμίνι Σπαϊντερίνι ή αλλιώς LOL67WGR. Όχι, ZGR αντί για W, αυτό. ZGR.